Ακόμα και αν λείπει ο Μιλουτίνοφ που είναι ιδανικό ζευγάρι με όποιον playmaker αναλάβει. Στρέλνιεκς από τα 6.75. Αυτό είναι το καλησπέρα του Ολυμπιακού. 0-3. Στρέλνιεκς. Pick and roll πλάγιο. Πρίντερ στο πεταχτάρι και 4-7 για τον Ολυμπιακό. Η πεντάδα. Τόμσον. Μπόγρις. Πλάγιο pick and roll. Κάρφωμα εντυπωσιακό και 17-28. Ένα πολύ όμορφο καλάθι από το Χόλις Τόμσον. Δίνει το screen ο Μπόγρις. Το pick and roll κόβεται με φάουλ από το Τζόουνς πάνω στον Μπόγρι. Ο Τζόουνς άλλη μια φορά είναι φάουλ. Και αν το έχει κάνει κάποιος πρώτος είναι ο Γεωργαλής, γιατί και αυτός βρήκε χέρι. Συνέχεια βρήκε και ο Τζόουνς. Κορυφαίος σέντερ της προηγούμενης σεζόν στο Champions. Στρέλνιεκς, πάλι pick and roll. Το λέγαμε εξ αρχής ότι με το που θα πει ο Μπόγρις θα κουμπώσει το pick and roll του Ολυμπιακού καλύτερα από ό,τι με τον Μακλίν. Και να το goal foul από τον Γιώργο Μπόγρι. Είναι ίσως η τρίτη φορά που εκτελεί έτσι ο Ολυμπιακός με pick and roll του περιφερειακού με τον Μπόγρι, όποιος και αν είναι χρόνου τώρα. Στρέλνιεκς πέρασε, Μπόγρις, Ρόμπερτς. Έκλεισε ο Μπρέι σωστά, Βίλτζερ. Στρέλνιεκς από τα 7 μέτρα, ναι, 30-40 με το κοφτερό χέρι. Ο Λετωνός πάει τη διαφορά στους 10 και έχουμε time out. Άλλη μια φορά το για τον Κολοσσό που μείωσε. Στρέλνιεκς. Παπα-Νικολάου με το Σχίζα. Μακλίν. Στρέλνιεκς. Αλλά 6 δευτερόλεπτα ο Λετωνός για 3. Παλιά μου τεχνικό σκηνό. Για το Γιάννη. Πάσα σουτ. Ή ένα τύπ στην μπάλα κοντά στο καλάθι. Τελικά Στρέλνιεκς. Μέσα. Μετράει. 2 λέει ο Ζης και Τόμψον. Στρέλνιεκς. Ο Μάντζαρης για 3. Έμεινε για λίγο μόνος και τιμωρεί το σταμάτη. 47-55 στο σύν 8. Ο Ολυμπιακός με το τέλος της τρίτης περίοδου. Πάνω εκεί που πίεζε ο Κολοσσός και είχε φτάσει στο παιχνίδι στους 3. Και ο Μάντζαρης. Δεν βγαίνει pick and roll. Ο Στρέλνιεκς συγκρατεί, αλλά 4 δευτερόλεπτα. Ωραία η πάσα και το κάρφωμα του Τόμψον. Η ασίστ του Στρέλνιεκς και 47-57. Μειώνει 49-57. 3 πόντους και 2 ασίστ. Στρέλνιεκς για 3. Άλλη μια φορά που δείχνει ότι είναι ικανότατος από τα 6.75 με τον Πρόστραν. Πάει προς το καλάθι. Τόμψον στη weak side και αυτός. Θα βρει στόχο. Εξαιρετικό σουτέρ. 54-65 στο Μάντζαρης. Με Πρόστραν. Τόμψον με τον Μπρέι. Δύσκολη προσπάθεια. Παίρνει το επιθετικό rebound και πετυχαίνει το καλάθι μαχητικά. Και μεγαλώνει τη διαφορά στους δεν. Αυτή είναι η προηγούμενη προσπάθεια του Τόμψον. Που επέμεινε και δικαιώθηκε. Ο Σφερόπουλος Τόμψον βρήκε διάδρομο. Έχει κάνει βήματα όμως από την υπερβολική του βιασύνη να πάει προς το καλάθι ο Χόλις Τόμψον. Που τη ζητούσε. Παπα-Νικολάου παίρνει το screen. Τόμψον τώρα στη γωνία για 3. Μέσα και αυτό. Ο Τόμψον φτάνει τον Στρέλνιεκς στους 14 πόντους, η διαφορά στους 16 και κάπου εδώ ο Ολυμπιακός έχει στα χέρια του τη νίκη για τα υπόλοιπα 2,5 λεπτά από το D-League, την αναπτυξιακή λίγα του NBA. Το Λιόπουλος με τον Παπαδάκη, συμπαίκτες ήταν στον Κολοσσό. Τόμψον με τον Μπρέι, step back και 54-72, είπαμε το παιχνίδι.